Αυτός παίζει το σύμπαν μέσα στον deck. Ωραία, να βλέπουμε και λίγο τηλεόραση. Ατάκ πρώτα με τον Αξίν. Κάτω-κάτω. Και τράβα σου. Περίμενε λίγο. Εσύ μας έδωσε εγγυστή σου. Εντάξει, ωραία. Χαίρομαι. Λοιπόν τώρα, πάμε. Book of Life. Zombie Master. Live. Στείλτονα. Όπως Κάτσε λίγο. μου το κόβεις. Το ρέντσι, αλλά φεύγει μου. Το έσαι, το βουλάει. Δεν έχεις priority. Έχω priority. Εντάξει, θα φύγουνε μαζί, τι θες. Τι λέει ρε φίλε, γιατί εγώ άμα φέρω κανένα άλλο ζόμπι πάνω το Τι μόνο το πλάκ, είναι για φέρτε το ρέντσι να το φάει. Τι δεν σου λέω. Ξέρω τι θα με. Πέρα, δεν είχα να πετάξεις. Για να το φέρεις. Περίμενε. Έχεις πόσες κάρτες χέρι? 2. 2. Έτοιμο να σε πεζοτανίσουμε. Κάτσε τώρα μωρέ. Όχι. Τίνω 1. Τίνω 2. Card distraction με 2. Ευχαριστώ. Και εσείς ευχαριστώ. Θεό. Θάρ. Με 2. Χαίρομαι για τις μαλακίες που κατάκτησες τώρα. Εγώ να δεις. Χαίρομαι πολύ. Άθελε και Λουμίνα το ζώο. Δεν έχω κατεβάσει έτσι. Όχι, έφερε Λουμίνα και. Τι Λουμίνα έχει φύγει ώρα πριν. Φέρε Λίλα. Λίλα θα φέρω. Ναι. Καρδιολίλα. Έτσι εδώ κύριε Κοίτα. Είδα στη Λίλα, τα Λίλα. Λοιπόν. Έχω αυτό κάτω, έχω αυτό κάτω. Έχεις αυτά. Πάμε τώρα. Book of Life. Δεν έχω, θα έχω Τι ένα. δεν έχεις ρε Λεβέντη. Κι άλλο που κουβλάθηκε μόνο παπάρα. Έτσι, Μπει το λέξο. Μαλάκα. Πόσα έσγαμω. Λίλα. Ναι. Ατάκ. Ναι. 1800 και 1700. Είσαι με 4,5. End phase 3. Και ένα ντά. Θα περάσω. Και στην αυτό. Έτσι face. Το ξέρω, δεν έχω σκοπό να το παίξω. Έτσι κύριε Σπέκ. Πέρασε. Το βάζεις, τι κάνεις. Είσαι 4,5 χιλιάρικα φίλε. Ναι. Τώρα σου λέω, ας πούμε τώρα. Είσαι 4,5 χιλιάρικα. Χιλιάρικα 4,5. Χιλιάρικα. Χιλιάρικα. Zombie Master. Μπω το μη Zombie Master. Ωραία, κομπλέ. Και έχεις 4,5 χιλιάρικα. 4. Όχι, 3,5 με αυτά. Και το ζόμπι είναι 3.900, εντάξει, μένω με 1.100. Όχι. 2.300 και 1.700. Και 4. Κάνε. Περίμενε. Χιλιάρικα. Έχω ένα πλάκ. Αλλά αυτό κάτι το έκανα. Τι πλάκ. Ατάξ. Ναι. Έφεγες άλλα 3,5. Να. Είσαι με 1.000. Να. 1, 2, 3. Παίζεις. Ωραία μαλακίες. Φινίτο αγαπητέ. Πάμε, Ωραία. Θα σνίξεις.